Παλιότερα λέγαμε διάφορα πολυνομοσχέδια σκούπα. Γι' αυτό που έχετε φέρει τώρα, τι να πούμε. Έχετε προσθέσει σε ένα νομοσχέδιο πολλά ακόμα νομοσχέδια πολλαπλών και λοιπόν διατάξεων που όλα αφορούν βέβαια θέματα πρώτης γραμμής. Τη δημόσια υγεία, τους μισθούς, τις υπερορίες, τα αναδρομικά συνταξιούχων, τα σχολεία και την καθαριότητα, τις συγκοινωνίες, τους πλημμυροπαθείς στην Εύβοια, την τηλεργασία. Και όλα αυτά, την ώρα που από τη μια καλείται το λαό να ζήσει και να συμβιβαστεί με τα ψίχουλα και από την άλλη ετοιμάζεται νέους εξοπλισμούς, νέες αγορές του αιώνα που εκτός των άλλων δεν θα υπηρετούν πραγματικά την άμυνα της χώρας, την εδαφική ακεραιότητα, αλλά θα είναι ενταγμένα στις επιθετικές επιδιώξεις, στον απόλυτο έλεγχο του ΝΑΤΟ. Στη Σαουδική Αραβία στείλατε τους πυράβλους Patriot, για να μην μιλήσουμε για τα ελληνικά πολεμικά πλοία που συμμετέχουν σε διάφορες αποστολές εκτός συνόρων. Αυτό συμβαίνει και με την αγορά νέων οπλικών συστημάτων από τη Γαλλία, η οποία εξελίσσεται εν μέσω σφοδρών πιέσεων από άλλους ανταγωνιστές πολιτές όπλων και κυρίως κινείται μέσα στο φαύλο κύκλο του κυνηγητού στρατιωτικών εξοπλισμών που πληρώνουν ακριβά πάλι οι εργαζόμενοι. Τα πράγματα για το λαό μας είναι εξαιρετικά σοβαρά και κρίσιμα. Η κυβέρνηση με το πολυνομοσχέδιο που φέρνει αποδεικνύει την αυστηρή της προσήλωση σε ό,τι απαιτεί ο ΣΕΒ, σε ό,τι απαιτούν οι κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Βέβαια δεν περιμέναμε και τίποτα άλλο. Η προσήλωση αυτή όμως σημαίνει διαρκή επίθεση σε βάρος των εργαζομένων, σε βάρος των μικρών επαγγελματιών επιχειρηματιών. Τσακίζονται οι εργαζόμενοι στα ξενοδοχεία και στις μεταφορές για να γίνονται κρίση οι μεγαλοξενοδόχοι και να αυξάνουν τα κέρδη τους οι μεταφορικές. Ενώ γνωρίζετε ότι οι εργαζόμενοι στον τουρισμό έχουν πληρώσει πολύ βαρύ τίμημα και πολλοί δεν έχουν καν μεροκάμα το κάνει φέτος. Τι νομοθετείτε τώρα, ότι απαιτούνται 50 μέρες ασφάλισης για τους εργαζόμενους στον επισιτισμό τουρισμό για τη χορήγηση τακτικού επιδόματος ανεργίας. Πάρτε το πίσω. Αυτό που χρειάζονται οι άνεργοι είναι επιδότησή τους χωρίς απαγορευτικές προϋποθέσεις. Τώρα κάντε το αυτό. Τσακίζονται μισθοί, αναδρομικά, δώρα, ωράρια, για να θησαυρίζουν μονοπωλιακοί όμιλοι και με κρατικό χρήμα. Ακόμα και την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας για τα αναδρομικά την πετσοκόβεται για να περισσέψει και άλλο χρήμα για τους διάφορους ομίλους, για τους οποίους βέβαια κόπτεστε. Μιλάτε για προστασία και θωράκιση του Δημοσίου Συστήματος Υγείας τη στιγμή που αρνείστε να κάνετε τις προσλήψεις που πρέπει για να λειτουργήσει αυτό στοιχειοδός. Η παράταση της απασχόλησης ιδιωτών γιατρών σε δημόσια νοσοκομεία δεν λύνει το πρόβλημα της υποστελέχωσης, ενώ αποτελεί ένα ακόμη μέτρο που εντάσσεται στην πολιτική παραπέρα εμπορευματοποίησης, απαξίωσης της υγείας. Δεν πέφτουμε βέβαια από τα σύννεφα, γιατί η διαχρονική πολιτική των κυβερνήσεων της Νέας Δημοκρατίας, αλλά και των προηγούμενων κυβερνήσεων ΠΑΣΟΚ, ΣΥΡΙΖΑ, η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης της διαφθοράς είναι να ενισχύεται ο παρασιτικός και άχρηστος ιδιωτικός τομέας της υγείας. Να ενισχύονται οι κλινικάρχες, να αποδυναμώνεται το δημόσιο σύστημα. Φτάσαμε στο σημείο να απαντάτε ότι δεν τρέχει και τίποτα που το τεστ για τον COVID-19 θα μπορούν να το κάνουν μόνο όσοι έχουν, έχουν δυνατότητα να πληρώσουν σε ιδιωτικά ιατρία. Φτάσαμε στο σημείο να σας ακούμε να λέτε ότι στέρεψαν τα τεστ γιατί γύρισαν από τις διακοπές οι υγειονομικοί. Τέτοια φοβερή ικανότητα πρόληψης έχετε. Συνεχίζετε να κλίνετε την ατομική ευθύνη σε όλες τις πτώσεις τη στιγμή που οι χώροι δουλειάς έχουν γίνει πραγματικές υγειονομικές βόμβες. Αυτό δείχνει και η πραγματικότητα και οι καθημερινές ανακοινώσεις του ΕΟΔΗ. Είναι χαρακτηριστικό το παράδειγμα του εργοστασίου στα Γιάννητσά.
Από ένα χώρο δουλειάς είχαμε 100 και πλέον κρούσματα και 4 νομούς σε καραντίνα. Δεν θα είχαμε αυτό το αποτέλεσμα εάν η κυβέρνηση έπαιρνε το μέτρο που πρότεινε το ΚΚΕ για μαζικά επαναλαμβανόμενα τεστ στα εργοστάσια και σε όλους τους μεγάλους χώρους δουλειάς. Για συνεχείς υγειονομικούς ελέγχους, ώστε οι ασίδωτοι εργοδότες να τηρούν υποχρεωτικά τα πρωτόκολλα προστασίας των εργαζομένων. Τα υγειονομικά πρωτόκολλα έχουν γίνει κουρελόχαρτο, αφού η εργοδοσία, με τον αέρα που της δίνει η ίδια η πολιτική σας και η ανοχή σας, φτάνει στο σημείο να απειλεί εργαζόμενους για να μην αποκαλύψουν κρούσματα ή άτομα εκτεθειμένα στον κορονοϊό, όταν υπάρχουν βέβαια αυτά σε χώρους δουλειάς. Ή ακόμα χειρότερα, εργαζόμενοι να φοβούνται να κάνουν τεστ για να μην διαγνωστούν θετικοί και αναγκαστούν να χάσουν και το μεροκάματο. Γιατί ξέρουν ότι αν συμβεί αυτό, ο μισθός τους είναι απροστάτευτος. Η θέση τους είναι επισφαλής. Γιατί δεν έχουν καμιά ουσιαστική προστασία. Είναι αντιμέτωποι μόνο με την εργοδοτική και κρατική ασυδοσία. Αυτή την πραγματικότητα έχετε δημιουργήσει για τους εργαζόμενους. Το υπόβαθρο για το σημερινό νομοσχέδιο είναι όλο το μνημονιακό οπλοστάσιο, όπως το διαμόρφωσαν οι κυβερνήσεις διαδοχικά του ΠΑΣΟΚ, της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ. Τι άλλο αποδεικνύει όμως το νομοσχέδιο? Αυτό που από την αρχή λέγαμε, ότι ουδέν μονιμότερον του προσωρινού. Έρχεται να μονιμοποιήσει βαθιά αντεργατικά μέτρα που πάρθηκαν στο όνομα του εκτάκτου της πανδημίας. Προσωρινές ήταν και είναι και οι όποιες μικρές ανακουφίσεις. Μόνιμες βέβαια είναι οι ανατροπές πάντα στις εργασιακές σχέσεις, στους μισθούς, η παραπέρα αντιδραστική ευελιξία, η διάλυση του ωραρίου, η καθήλωση των μισθών. Όπως μόνιμες και νόμιμες γίνονται πλέον και οι ελλείψεις σε έργα και υποδομές που αφορούν την προστασία του λαού από φυσικές καταστροφές, από πλημμύρες και άλλα. Βέβαια, δεν είστε μόνοι σας, κύριε της κυβέρνησης, σε αυτό το έργο. Έχετε όλοι μαζί εδώ μέσα ρόλο στο πώς το κόστος της νέας κρίσης θα πληρωθεί από το λαό μας ξανά. Αυτή είναι η στρατηγική του αντιφάγου κεφαλαίου και σε αυτή τη στρατηγική συναντιέστε όλοι. Η κυβέρνηση, ο ΣΥΡΙΖΑ, το ΚΙΝΑΛ, άλλοι οι φίλοι σας της Κομισιόν προφανώς, αλλά και ο εργοδοτικός συνδικαλισμός, για να σας σιγοντάρει. Θυμόμαστε πριν την πανδημία, για παράδειγμα, τον πρόεδρο της ΓΕΣΕ να λέει ότι η πανδημία δεν έχει ταξικό πρόσημο. Έτσι του είπαν, έτσι λέει. Πραγματική κατάντια. Γι' αυτό απολαμβάνει και τέτοια ανυποληψία από αυτούς που τάχα εκπροσωπεί τους εργαζόμενους. Η μόνη που αναφέρονται πλέον στην ηγεσία της ΓΕΣΕ, με καλό τρόπο εννοείται, είναι η κοινωνική εταίροι, δηλαδή η κυβέρνηση, οι εργοδοτικές οργανώσεις, ο ΣΕΒ. Οι μεγάλοι επιχειρηματικοί όμιλοι της χώρας θέλουν να ξεμπερδέψουν με ό,τι θεωρούν ότι στέκει εμπόδιο στη μεγάλη εκτόξευση της κερδοφορίας τους, έστω και αν πατήσουν επιπτωμάτων. Μέρος αυτού του σχεδίου τους είναι και το σημερινό νομοσχέδιο, και ξέρουμε ότι έχει και συνέχεια. Άλλωστε, το ανατριχιαστικό για τους εργαζόμενους σχέδιο Πισαρίδη έχει πει η ίδια κυβέρνηση ότι το έχει ως οδηγό. Και η νέα επίθεση θα περιλαμβάνει όλα τα μέτωπα. Μισθολογικά, ιδιωτικοποίηση ασφάλισης, νέες απαλλαγές και προνόμια για τη μεγάλη εργοδοσία. Ας δούμε λοιπόν κάποια πιο συγκεκριμένα στο νομοσχέδιο που τώρα συζητάμε. Κορυφή στο παγόβουνο της εργασιακής αθλειότητας που νομοθετείται είναι το άρθρο 10. Επιβάλλεται απλήρωτες υπερορίες για τους εργαζόμενους που τίθενται σε προληπτική καραντίνα σύμφωνα με τις οδηγίες του ΕΟΔΗ. Σε περίπτωση που δεν εφαρμόζεται τηλεργασία στη διάρκεια της καραντίνας, ο εργαζόμενος θα υποχρεώνεται να αναπληρώσει με την επιστροφή στην εργασία του τις μισές εργάσιμες ώρες κατά τις οποίες έμεινε εκτός, με απλήρωτη υπερεργασία μιας ώρας αναμέρα πέραν του συμβατικού του ωραρίου. Τόσο χουβαρντάδες είσαστε. Και χωρίς μέτρα θα δουλεύεις,
και θα νοσήσεις και θα το πληρώσεις μετά με τσάμπα δουλειά στον εργοδότη, με απλήρωτη εργασία. Αυτά λέτε στους εργαζόμενους και κατά τα άλλα ο υπουργός σας Βρούτσης λέει δεν τρέχει και τίποτα. Αλλά αυτοί είστε. Μόνο που ακόμα δυστυχώς ο ελληνικός λαός ξεχνά γρήγορα, γιατί όταν του έχει συμβεί ένα μεγάλο κακό από προηγούμενους, τυφλώνεται ξανά και αναποθέτει ελπίδα σε πολιτικούς και κόμματα που έχουν ίδιους στόχους με τους προηγούμενους. Ξέρουν δηλαδή μόνο να είναι καλοί πολιτικοί υπηρέτες των εκμεταλλευτών, μιας άρχουσας τάξης δηλαδή, που δεν ξέρει τι έχει και που αυτό που ξέρει καλύτερα να κάνει είναι το να ξεζουμίζει τον εργαζόμενο, να βγάζει στο σφυρί τον κοινωνικό πλούτο και τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας. Κυρίες και κύριοι, ένας εργαζόμενος που δουλεύει με 8ωρο, πενθήμερο, 40ωρο, θα πρέπει όταν επιστρέψει στην εργασία του να δουλεύει 9ωρο για 40 ολόκληρες ημέρες, χωρίς μάλιστα να πληρώνεται επιπλέον την ώρα. Την ίδια ώρα, οι επιχειρήσεις θα μπορούν να κάνουν χρήση και της κανονικής υπερεργασίας και των υπεροριών. Αντί η κυβέρνηση να θεσπίσει ειδική άδεια με πλήρη κάλυψη του μισθού και των ασφαλιστικών εισφορών για τις περιπτώσεις που οι εργαζόμενοι μπαίνουν υποχρεωτικά σε καραντίνα, ώστε να προστατευτεί η δημόσια υγεία, έρχεται και τιμωρεί τους εργαζόμενους. Μια είναι η σωστή στάση, να αποσυρθεί αμέσως τώρα το άρθρο 10. Συνέχεια αυτής της διάταξης είναι και η κατεύθυνση απελευθέρωσης των υπεροριών. Γιατί αυτό σημαίνει η παράταση που δίνεται στην δυνατότητα των επιχειρήσεων και των εργοδοτών που έχουν εξαντλήσει τα νομίμως προβλεπόμενα ανώτατα όρια υπεροριακής απασχόλησης των εργαζομένων τους, να τους αποσχολήσουν υπεροριακά χωρίς σχετική υπουργική απόφαση έγκρισης. Προφανώς αυτό εννοούσε ο κύριος Μητσοτάκης χτες στη συνέντευξη τύπου, όταν είπε ότι πρέπει οι εργαζόμενοι να έχουν το δικαίωμα να καθορίζουν το ωράριό τους. Μεγάλη καινοτομία κι αυτή. Αντί για 8ωρο να δουλεύεις 10ωρο και 12ωρο. Και όλα αυτά την ώρα που η ανεργία κάνει θράψη, την ώρα που μαζικά επιβάλλονται αναστολές συμβάσεων και μειώσεις μισθών. Η κυβέρνηση, αντί να περιορίσει τη δυνατότητα των επιχειρήσεων να επιβάλλουν υπεροριακή απασχόληση, τους λύνει τα χέρια ακόμα περισσότερο. Και φυσικά δεν φτάνουν αυτά. Η κυβέρνηση βάζει χέρι και στο δώρο Χριστουγέννων των εργαζομένων. Τι έρχεστε και κάνετε? Για όσους εργαζόμενους ήταν σε αναστολή εργασίας και ζούσαν με τα 534 ευρώ, λέτε τώρα ότι με βάση αυτό το ποσό θα υπολογίζεται το δώρο και όχι με βάση το τι καθορίζει η σύμβαση. Και ποιος σας είπε ότι τα λεφτά του δώρου των Χριστουγέννων είναι δικά σας? Αυτά είναι μόνο λεφτά των εργαζομένων. Τα έχουν δουλέψει και τα έχουν πληρώσει για να τα παίρνουν ως δώρα στις γιορτές. Αφού ως κυβέρνηση απαλλάξατε τις επιχειρήσεις από την πληρωμή των εργαζομένων τους, μεταφέροντας το βάρος μέσω του κρατικού προϋπολογισμού στη γενική φορολογία, δηλαδή πάλι στους ίδιους τους εργαζόμενους, αφού οι εργαζόμενοι κλήθηκαν ή καλούνται ακόμα σε μια σειρά από κλάδους να επιβιώσουν με το επίδομα αντί του κανονικού τους μισθού, τώρα βάζετε χέρι και στο δώρο. Και αυτό το άρθρο δεν βελτιώνεται. Πρέπει να αποσυρθεί το άρθρο 17. Το δώρο Χριστουγέννων να υπολογίζεται κανονικά με τον μισθό και όχι με τα 534 ευρώ. Σαν να μην έφταναν όμως όλα αυτά και τα δωράκια που κάνετε στην μεγάλη εργοδοσία, όπως η τσάμπα υπερορίες και το μαχαίρι στο δώρο Χριστουγέννων, νομοθετείτε από τώρα την καθήλωση του μισθού μέχρι το Μάρτιο του 2021. Με βάση τον περιβόητο προηγούμενο νόμο Βρούτσι Αχτσιόγλου. Δικαίως λέγαμε και λέμε ότι έχει δυο νονούς αυτός ο κατάπτυστος νόμος. Και πώς θα τελικά πώς θα καθοριστεί ο μισθός, κυρίες και κύριοι? Βεβαίως, με βάση, όπως πάντα άλλωστε, τις αρχές της ανταγωνιστικότητας, της παραγωγικότητας, των αντοχών της ελληνικής οικονομίας. Ξέρουμε
τι σημαίνουν αυτές οι όμορφες, οι μαγικές λεξούλες μέσα σε αυτό εδώ το σύστημα, στον καπιταλισμό. Όπως ξέρουμε και από τώρα, τι θα μας πείτε τότε. Έχουμε κρίση, υποχωρούν οι δείκτες, αν αυξηθεί κατάτι ο μισθός, θα χαθούν χιλιάδες θέσεις εργασίας. Τη γνωστή κασέτα δηλαδή, που πηγαίνει από κυβέρνηση σε κυβέρνηση και από υπουργό σε υπουργό. Με τα ίδια ψεύτικα διλήμματα. Ή μειώσεις μισθών ή απολύσεις. Το πραγματικό δίλημα όμως για τους εργαζόμενους και το λαό είναι άλλο. Ή θα αποδεχτούν να του φορτώσουν πάλι στην πλάτη το βάρος της πανδημίας και της νέας οικονομικής κρίσης, εκθέτοντας σε μεγάλο κίνδυνο την υγεία, τα δικαιώματα, ακόμα και τη ζωή του, ή θα αντιταχθούν σε όλα αυτά, θα απαντήσουν οργανωμένα, μαζικά, στην αντιλαϊκή πολιτική, στα σχέδια κυβέρνησης άρχουσας τάξης, προβάλλοντας τα δίκαια αιτήματα, τις δίκαιες διεκδικήσεις τους, παλεύοντας για σύγχρονα δικαιώματα, για τις λαϊκές ανάγκες τους, αντιμετωπίζοντας και τις πρόσθετες δυσκολίες που βάζει η πανδημία στην ανάπτυξη της δράσης. Κυρίες και κύριοι της Νέας Δημοκρατίας, μέσα από αυτό το νομοσχέδιο έρχεστε και βάζετε ορισμένες ρυθμίσεις για τις πλημμύρες στην Εύβοια που στήχησαν τη ζωή σε 8 συνανθρώπους μας και έγιναν μεγάλες υλικές καταστροφές. Πριν πω για τα συγκεκριμένα μέτρα που απαιτούνται, θέλω να σημειώσω το εξής. Τρέχετε πιο γρήγορα και από τη σκιά σας ακόμα, μόνο όμως για να φέρετε ρυθμίσεις χάρισμα στην πολύ μεγάλη εργοδοσία σε κάποιους λίγους ομίλους. Την ίδια στιγμή, απέναντι σε προβλήματα που αφορούν με τραγικό τρόπο, δυστυχώς, την ίδια τη ζωή του λαού μας, δεν έχετε τον ίδιο ζήλο. Εκεί πάτε με βήματα χελώνας, κι αν τα κάνετε κι αυτά. Όπως συνέβαινε και με τις προηγούμενες κυβερνήσεις. Γιατί όσον αφορά τις πλημμύρες στην Εύβοια, ξέρετε ότι το θέμα δεν είναι τι δεν έγινε εκείνο το βράδυ, αλλά όσα δεν έγιναν και από τις κυβερνήσεις, τις περιφερειακές και δημοτικές αρχές, σε μια περιοχή χτυπημένη από τις περσινές και προπέρσινες πυρκαγιές που έκαψαν χιλιάδες στρέμματα δάσους. Αντί να προετοιμαστείτε λοιπόν έγκαιρα, μας λέγατε κατόπιν εορτής το συνηθισμένο και πλιστάκης επαναλαμβανόμενο ότι ήταν μεγάλο το ύψος της βροχής. Λες και δεν το ξέρουμε και δεν το έζησαν πολύ περισσότερο οι πληγέντες κάτοικοι εκεί. Αφού πνίγηκε ο κόσμος και η περιουσία του, ξέρετε τι γίνεται τώρα στην Εύβοια. Τα μισθωμένα οχήματα, μηχανήματα που έκαναν αποκατάσταση έχουν σταματήσει γιατί τέλειωσε το πετρέλαιο. Οι κάτοικοι με δικά τους μέσα, ανάμεσά τους και άνεργοι, χωρίς εισόδημα, μετανάστες επίσης εργάτες της περιοχής, προσπαθούν να βγάλουν τη λάσπη από τα σπίτια, από τα υπόγεια, από τις αυλές, από τα χωράφια, από τα μαγαζιά. Ακόμα και σήμερα, ένα μήνα μετά τις πλημμύρες. Το κόστος αυτό είναι πολύ μεγάλο και δεν καλύπτεται από την αποζημίωση των 5.000 ευρώ ή τα 600 ευρώ του επιδόματος που η συντριπτική πλειοψηφία των πληγέντων δεν τα έχει πάρει ακόμη. Στηρίζουμε και καταθέτουμε και στα πρακτικά τα αιτήματα των κατοίκων της περιοχής που αφορούν ένα πλέγμα ζητημάτων από αποζημιώσεις σε καταστροφές, αποκατάσταση δρόμων και υγειαλού, όπως και αντιμετώπιση συγκεκριμένων προβλημάτων για ομάδες με ιδιαίτερες ανάγκες, άτομα με ειδικές ανάγκες, ηλικιωμένους, ανέργους και για τα οποία έχουν μαζευτεί εκατοντάδες υπογραφές. Παρακαλώ. Ορισμένα από τα αιτήματα των κατοίκων είναι τα εξής. Να ολοκληρωθεί άμεσα η καταγραφή των ζημιών και να αποκατασταθούν όλες οι ζημιές κατεστραμμένων κατοικιών, οικοσκευής, εξοπλισμού, αυτοκινήτων, καταστημάτων, καλλιεργιών, φυτικού και ζωικού κεφαλαίου, μηχανολογικού εξοπλισμού στο 100%, χωρίς όρους και προϋποθέσεις και δάνεια. Να υλοποιηθούν άμεσα όλα τα απαραίτητα αντιπλημμυρικά και αντιδιαβρωτικά έργα για να προστατευτεί η ζωή και η περιουσία των κατοίκων της περιοχής. Για να γίνει αυτό χρειάζεται ολοκληρωμένο σχέδιο αντιπλημμυρικής προστασίας που πρέπει να εκπονηθεί με ευθύνη του κράτους με γενναία χρηματοδότηση. Να αναλάβουν οι αρμόδιοι φορείς την απομάκρυνση της λάσπης από τα σπίτια, τα μαγαζιά, τα χωράφια. Δεν μπορεί να γίνεται με ευθύνη των κατοίκων
ούτε να καλυφθούν τα έξοδα από το επίδομα που έχει εξαγγελθεί και δεν φτάνει ούτε για τις πιο άμεσες ανάγκες. Προϋπόθεση είναι τώρα να γίνουν προσλήψεις στις έτσι κι αλλιώς υποστελεχωμένες υπηρεσίες για να μπορέσουν να ανταποκριθούν. Να ολοκληρωθούν άμεσα όλα τα έργα αποκατάστασης σε υποδομές και στο οδικό δίκτυο, όχι με προσωρινά μπαλώματα, να πάρθουν μέτρα για την άμεση αποκατάσταση της υδροδότησης και της ποιότητας του νερού στις περιοχές που έχουν ακόμα πρόβλημα. Να γίνουν απολιμάνσεις όπου χρειάζεται. Να δοθεί μηνιαίο επίδομα στο ύψος του χαμένου εισοδήματος μέχρι ότου αποκατασταθούν οι ζημιές σε όλους τους πληγέντες που έχουν τέτοιες απώλειες. Τέτοιοι είναι οι εργαζόμενοι των επιχειρήσεων που δεν λειτουργούν, οι αγρότες με χωράφια που έχουν υποστεί μεγάλες ζημιές, οι κτηνοτρόφοι που έχασαν ζωικό κεφάλαιο, οι καταστηματάρχες με ζημιές στα μαγαζιά τους. Να δοθεί επίδομα στους ανέργους που χωρίς να έχουν εισόδημα προσπαθούν να καθαρίσουν μόνοι τους και δεν μπορούν να επιδιορθώσουν καμιά ζημιά. Πάγωμα των χρεών των μικροεπιχειρήσεων και των πληγέντων της περιοχής σε εφορία, σε τράπεζες, σε δήμο, χωρίς προσαυξήσεις και τόκους. Απαλλαγή από ένφια, φόρου εισοδήματος, αλληλεγγύης και δημοτικά τέλη για τις μικροεπιχειρήσεις της περιοχής. Σας το ξαναλέμε για να το καταλάβετε. Ό,τι και αν νομοθετήσετε, όσα μέτρα καταστολής και αν πάρετε, όση συκοφαντία και αν επιστρατεύσετε, τελικά θα βρείτε τους εργαζόμενους μπροστά σας. Και αυτό φοβάστε. Αργά ή γρήγορα. Γιατί αν δεν φοβάστε, γιατί νομοθετήσατε περιορισμό των διαδηλώσεων, ξύλωμα του απεργιακού δικαιώματος. Ξέρετε πολύ καλά πως τώρα και τους επόμενους μήνες θα αυξηθούν και η ανεργία και η φτώχεια, οι αρρώστιες, ακόμα και η εξαθλίωση. Ξέρετε ότι ήδη υπάρχει μια νέα γενιά στη χώρα μας που έχοντας μεγαλώσει από τότε που έχει καταλάβει τον κόσμο γύρω της, δεν έχει ζήσει τίποτε άλλο πέρα από καπιταλιστικές κρίσεις, μνημόνια, αντιλαϊκά μέτρα, πανδημία, ανέχεια. Το ΚΚΕ θα μπει μπροστά, ώστε η αγανάκτηση, η ανασφάλεια να γίνουν δύναμη, να γίνουν αισιοδοξία, λαϊκή αγωνιστική δράση, με κατεύθυνση ρήξης με αυτό το σύστημα της βαρβαρότητας, με την πολιτική των κομμάτων και των κυβερνήσεων που τα έχουν δημιουργήσει και έχουν συμβάλει σε όλα αυτά, που στερούν δηλαδή τελικά την ανάσα από τη ζωή και τη ζωή την ίδια από το λαό μας, από την νεολαία μας. Αντί σήμερα όλες αυτές οι δυνατότητες της επιστήμης και της τεχνολογίας να αξιοποιούνται για να ευημερεί ο λαός, οι εργαζόμενοι βλέπουν ο χρόνος να γυρίζει πίσω δυστυχώς και να κατεδαφίζονται λαϊκές κατακτήσεις δεκαετιών. Αυτά είναι τα μόνα που μπορεί να φέρει αυτός ο καπιταλιστικός δρόμος ανάπτυξης. Κρίσεις, φτώχεια, πολέμους. Αυτά παρουσιάζεται ως νέα, ως καινοτόμα. Γι' αυτό εμείς λέμε ότι πρέπει τελικά ο ελληνικός λαός να αποφασίσει να το πάρει αλλιώς. Για όλους αυτούς τους λόγους θα καταψηφίσουμε με χέρια και με πόδια το κατάπτυστο αυτό νομοσχέδιο. Και επιπλέον θα ζητήσουμε ονομαστική ψηφοφορία, όπως έχει ανακοινώσει ο εισηγητής μας, για να βρεθεί ο κάθε κατεργάρης στον πάγκο του και να ξέρουν οι ψηφοφόροι του καθένα και της καθημιάς τι έπραξαν οι εκλεκτοί του. Ευχαριστώ.